Σάββας Αναστασιάδης, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στη δεύτερη εκλογική περιφέρεια. Κύριε Αναστασιάδη, καλημέρα, καλή χρονιά σας εύχομαι. Καλημέρα, καλή χρονιά και θερμά συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας για τη συγκέντρωση μονάδων αίματος. Ναι. Είναι πολύ σπουδαία πρωτοβουλία. Ευχαριστώ. Θα πάρω μια ακόμα που αφορά τον ΟΑΣ. Είστε μαζί μου. Μαζί. Θα σας την πω. Είμαστε μαζί. Λοιπόν, να σας πω. Αστειεύομαι τώρα, κύριε Αναστασιάδη, με συγχωρείτε. Σας κάλεσα γιατί είδα ότι παρουσιάζετε ένα βιβλίο τις επόμενες μέρες, θα μας τα πείτε αμέσως, αλλά είχα μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Λέω για διαμαρτυρία για την κατάσταση του ΟΑΣΤ, ο οποίος πήρε 0 στο χιονιά, στο Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης να κρεμάσουμε ένα ζευγάρι παπούτσια, τα παλιότερα μας παπούτσια. Στο επόμενο διάστημα, δεν ξέρω. Πολύ καλή ιδέα, που είναι δούμε. Και ορατή. Είναι ορατή, δεν είναι μόνο. Ναι, ναι, ξέρετε, ένα παλιό παπούτσι πεταμένο κάπου έχει την σημασία, έχει μια συμβολική σημασία. Τη σημειολογία του. Λοιπόν, εσείς γράψατε ένα βιβλίο με τίτλο «Ώρα ευθύνης» και το παρουσιάζετε το Σάββατο ή την Κυριακή. Με αίσθημα ευθύνης. Αίσθημα ευθύνης, το παρουσιάζω την Κυριακή στις 11 η ώρα στο ξενοδοχείο Πορτοπαλά στην Δυτική Θεσσαλονίκη. Ναι. Εκεί το βιβλίο θα παρουσιάσουν ο πρώην Υπουργός Ευρυπίδης Στυλιανίδης, ο γνωστός καθηγητής του Πάντη Πανεπιστημίου Άγγελος Σιρήγος και ο εκδότης του βιβλίου και πολιτικός αναλυτής ο Σάββας ο Καλλιτερίδης, με συντονιστό τον γνωστό δημοσιογράφο, τον συνάδελφό σας, τον Μανώλη τον Κοτάκη. Ναι. Θέμα. Τα θέματα είναι κυρίως εθνικά θέματα, είναι πρωτοβουλίες που είχα αναλάβει εγώ στο διάστημα της θητείας μου στην Βουλή για συγκεκριμένα εθνικά θέματα, αναφέρονται στη Θράκη, στη γενοκτονία, στον τρόπο λειτουργίας του Τούρκου προξενείου και στις θέσεις μου στο Σκοπιανό, στη Μεσόγειο και βεβαίως και στα αρχαιολογημένα κάποια θέματα της περιφέρειάς μου, της εκλογικής μου περιφέρειας. Είναι πρωτοβουλίες ή είναι ένα βιβλίο το οποίο εκφράζει τα πρώτες απόψεις σας τώρα? Ενώ αν είναι, όχι. Είναι... Δεν είναι καθόλου θεωρητικό, είναι ένα διαφορετικό βιβλίο με πρωτοβουλίες, με πραγματικά γεγονότα. Έχει ιστορία, παρασκήνιο, αποκαλύψεις, το πώς μπορεί να φτάσει μια προσπάθεια σε αποτέλεσμα, τι γίνεται πίσω από την σκηνή, πράγματα τα οποία... Δεν φαίνονται τώρα, και δεν καταγράφονται. Αυτό θα γίνει την Κυριακή στις 11 η ώρα στο Πόρτο Παλάς. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω αν σήμερα το βράδυ προβλέπετε ότι ο κύριος Τσίπρας, ο Πρωθυπουργός, θα σδίσει ψήφο εμπιστοσύνης. Τι βλέπετε τις επόμενες ώρες? Νομίζω ότι αν γίνει κάτι τέτοιο πιστεύω ότι θα είναι συμφωνημένο. Γιατί το λέω αυτό? Διότι το τελευταίο διάστημα ο κύριος Καμένος είναι σε μια δύσκολη θέση, σε κατάσταση πανικού θα έλεγα, εξαιτίας του γεγονότος ότι ενώ θεωρητικά είναι πρόεδρος και επικεφαλής μιας κοινοβουλευτικής ομάδας, δεν ελέγχει την κοινοβουλευτική ομάδα. Ο ΣΥΡΙΖΑ... Κύριε Αναστασιάδη, να σας διακόψω για μισό λεπτάκι. Ο κύριος Καμένος είναι στην ομάδα την Επιτροπή, ο κύριος Καμένος. Στην απώλεια 265 εκατομμυρίων δολαρίων. Μάλιστα. Για το ελληνικό δημόσιο. Ωραία. Θα το παρακολουθούμε, κύριε Αναστασιάδη, ότι καταλαβαίνετε κάθε δευτερόλεπτο μετράει αφού έφυγε η κυρία Μέρκελ. Τι λέγατε λοιπόν ότι είναι συμφωνημένο αν ζητήσει? Αν ζητήσει θα είναι συμφωνημένο, διότι ο κύριος Καμένος δεν έχει τη δυνατότητα πλέον να εκβιάσει τον κύριο Τσίπρα, διότι φαίνεται ότι η μισή και πλέον κοινοβουλευτική ομάδα έχει άτυπα προσχωρήσει ή συμφωνεί με τις θέσεις του κύριου Τσίπρα. Δηλαδή, το μεσοδιάστημα από τον Ιούνιο που δεν ψήφισε την πρόταση μορφής της Νέας Δημοκρατίας μέχρι σήμερα, πρέπει να δούλεψε καλά η κυβέρνηση και ο κύριος Τσίπρας, έτσι ώστε να προσετεριστεί βουλευτές. Καλά, έκανε έξυπνες κινήσεις ο Τσίπρας. Αυτή τη στιγμή, πρώτα απ' όλα, πήρε την κυρία Παπακώστα. Πήρε την κυρία Παπακώστα, σας την έφαγε. Την κυρία Παπακώστα, ναι. Η οποία ήταν... Εδώ ο Μητσοτάκης δεν έπρεπε, εδώ έπρεπε να κάνει άλλη κίνηση ο Μητσοτάκης. Δεν έπρεπε να σκοτωθεί με την Παπακώστα. Δηλαδή, τέλος πάντων, με τον πολιτικό... Αυτά είναι άλλα θέματα, ο πρόεδρος... Κύριε Αναστασιάδη, 11 η ώρα την Κυριακή στο Πόρτο Παλάς. 11 η ώρα την Κυριακή, καλεσμένοι όλοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Θα δούμε τώρα κατά πόσο αυτό το πολιτικό κουτσομπολιό έχει τη σημασία του. Πάντως η πλαγιοσκόπηση
Και πώς το που κάνει ο Τσίπρας, είναι πραγματικά συγκλονιστικές κινήσεις, οι οποίες ροκάνησαν τις κοινοβουλευτικές ομάδες των μικρών, σπέρνοντας ζυζάνια και παγίδες,